δεύτερο μέρος μας τώρα να καλωσορίσω την αγαπημένη μου, τη φωτεινή μου, τη Σοφία, που είναι, να πω την είσαι δασκάλα μου, δασκάλα εγώ θα σε λέω, γιατί είσαι δασκάλα μου, εντάξει, αλλά και δασκάλα στο ντύσιμο, στο στυλ, στις γνώσεις, στην αισιοδοξία, η κριτικοπούλα μου, Σοφία Πάνδερμου. Και ο φίλος μου, ο Τερζής Ιωάννης, το ξέρεις κύριε Τερζή Ιωάννη, ότι τη δική μου τη ζωή μου την άλλαξε 180 μοίρες ο θεολόγος, καθηγητής θεολογίας, ο κύριος Σταύρος Τερζής, που μου είχε εμπιστευτεί την παιδαγωγική του Ιωάννη του Χρυσοστόμου. Ο Σταύρος ο Τερζής μιλάει και στην Εκκλησία της Ελλάδος, θεολόγος, δεν ξέρω αν έχετε κάποια συγγένεια. Το όνομα Τερζής το συναντάμε σχεδόν σε όλη την Ελλάδα. Εμένα η καταγωγή μου είναι από Σέρες, αλλά μπορώ να πληροφορήσω ότι πιο πολλούς με το όνομα Τερζής έχω βρει στην Πελοπόννησο παρά στη Μακεδονία. Τώρα πώς γίνεται αυτό, δεν το γνωρίζω. Αλλά είναι γνωστό. Το Τερζής το βρίσκουμε σε πολλά επαγγέλματα. Άσχετα μεταξύ σου, αλλά σε πολλά επαγγέλματα. Εντάξει, θεολογία και καρδιολόγος. Νομίζω ότι πάνε πακέτο αυτά. Καρδιά και Θεός πάνε μαζί, δεν πάνε. Έρχεται, υπάρχει προσέγγιση. Υπάρχει προσέγγιση. Υπάρχει προσέγγιση. Λοιπόν, διδάκτορ Πανεπιστημίου Αθηνών, καρδιολόγος, δούλευα στο δημόσιο. Έκλεισε τον κύκλο του το δημόσιο. Δημόσιο, τώρα, τι εννοούμε, στα όσο. Στο ΕΣΥ, στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, στα δημόσια νοσοκομεία και στην Αττική και στην περιφέρεια. Και τώρα έχω το δικό μου ιδιωτικό γιατρείο. Στον Άγιο Δημήτριο. Ωραία, να το πούμε και αυτό, να έρθουμε. Η Σοφία, καθηγήτρια, πέστα μας εσείς το... Λοιπόν, εγώ είμαι οικονομολόγος, έχω τελειώσει το χαροκόπιο. Διδάσκω σαν οργανική θέση, έχω τη Τρίτη Γυμνάσιο Αργυρούπολης, αλλά έρχομαι σε απόσπαση. Με απόσπαση στο δικό μας σχολείο, στο δεύτερο Σπερνό Λύκειο Αγίου Δημητρίου. Είμαι και διαιτολόγος, έχω βγάλει και την ειδική αγωγή. Αυτό το διαιτολόγος δεν μου το είχε πει, τώρα που μου το είπε θα τη στριμώξω. Α, γι' αυτό είσαι κορμάρα. Α, ευχαριστώ πολύ. Αυτά δεν μας τα είπατε να σας εκμεταλλευτούμε, κυρία μου, τώρα μας τα λέτε. Και ο Μαμαλάκης, ο κύριος Στέλιος Μαμαλάκης, υποψήφιος δήμαρχος Αγίου Δημητρίου. Του Αγίου Δημητρίου. Επειδή είναι πατριώτης, εσύ πήγες προς τα εκεί. Και επειδή είναι πατριώτης, γιατί τον γνωρίζω από πάρα πολύ μικρή ηλικία, είναι πάρα πολύ καλός σαν άνθρωπος, και η οικογένειά του και όλοι. Είναι πάρα πολύ καλοί άνθρωποι, τίμοι άνθρωποι, αλλά έχει και ένα μεράκι, έχει ένα πάθος να μπορέσει να φτιάξει το Δήμο του Αγίου Δημητρίου. Και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Θέλει να αλλάξει τα πράγματα προς το καλύτερο. Ναι, μα χρειάζεται. Χρειάζονται αλλαγές. Χρειάζονται αλλαγές. Τουλάχιστον θα γίνει μια έντιμη προσπάθεια. Χρειάζονται αλλαγές. Θέλετε να μου πείτε, πρώτα απ' όλα είπαμε δύο-τρία πράγματα. Εσένα τι σε έκανε να κατέβεις στα κοινά, τι είναι αυτό που σε έκανε. Λογικό είναι για να ασχολείσαι. Θα σας πω. Για να γίνεις γιατρός, αγαπάς τον άνθρωπο. Αυτό είναι σίγουρο. Το ιατρικό επάγγελμα δεν το επιλέγεις, σε επιλέγει. Α, και πες μας. Αν δεν μπορείς να αγαπήσεις τον άνθρωπο και αν θεραπεύσεις, πολύ απλά δεν κάνεις γιατρός. Και επειδή πολλοί με ρωτάνε, ναι, είναι λειτουργήμα. Πρώτα είναι λειτουργήμα και μετά είναι όλα τα άλλα. Ως προς την ερώτησή σας τώρα, καταρχήν, να σας ευχηθώ κι εγώ καλή επιτυχία στις εκλογές. Βλέπω ότι κατεβαίνετε σαν υποψήφια δημοτική, σύμφω τον κύριο Κουτελάκη. Προφανώς να έχετε κι εσείς καλά αποτελέσματα. Ευχαριστώ. Τώρα, για το Στέλιο, για τον εγώ τον φωνάζω Στέλιο. Πραγματικά, εγώ δεν είχα σκοπό να ασχοληθώ με τοπική αυτοδιοίκηση. Όμως με έπεισε ο Στέλιος. Με έπεισε. Συζητήσαμε, είδα τι άνθρωπος είναι, είδα τη δουλειά του, γιατί είναι ένας πετυχημένος επαγγελματίας με το φροντιστήριο μέσης εκπαίδευσης που έχει και πραγματικά μου έδωσε να καταλάβω ότι θέλει να κάνει κάποια πράγματα σωστά στον Άγιο Δημήτριο. Με άλλα λόγια, δεν είναι ένας συνηθισμένος δήμαρχος. Ο άνθρωπος έχει όραμα και όρεξη πάνω απ' όλα και μεράκι. Πιστεύω ότι να τον βοηθήσουμε όλοι μας ώστε να καταφέρει να αλλάξει κάποια πράγματα. Αυτό, και είναι και ένα νέο πρόσωπο, έτσι δεν είναι, είναι ένα νέο πρόσωπο. Τώρα ήταν γυναίκα, μου φαίνεται, η Δημοτική Αρχή. Εντάξει, δεν θα πούμε κάτι για τη Δημοτική Αρχή, άλλωστε δεν είναι ωραίο να κάθεσαι ένα σχολείο. Και εγώ συμφωνώ, κύριε Καλπίδη. Πούμε για την παράταξη μέλλον. Όπως και εμείς έτσι αυτό, δεν
Μα δεν έχει νόημα. Πιστεύω ότι όποιος πάει να ψηφίσει με την ψήφο του θα δώσει και το τελικό αποτέλεσμα. Θα κρυθούμε όλοι. Μπράβο. Και εμείς οι οποίοι κατεβαίνουμε πρώτη φορά και αυτοί οι οποίοι έχουν κατέβει τα προηγούμενα χρόνια. Στέλιος Μαμαλάκης, λοιπόν, το μέλλον για τον Άγιο Δημήτριο. Σωστά. Αγωνιζόμαστε και διεκδικούμε την επόμενη πενταετία, αλλάζουμε σελίδα, μέλλον για τον Άγιο Δημήτριο. Θα θέλατε να μου πείτε κάποια πράγματα έτσι για το πρόγραμμα που έχετε ετοιμάσει. Πρώτα απ' όλα να πούμε δύο πράγματα για ποιος, τι είναι ο Στέλιος, γιατί εγώ δεν ξέρω πολλά πράγματα. Άλλο ότι είναι κριτικός, άλλο ότι έχει σχέση με την Παγκρίτιο και γι' αυτό σου είπα μπράβο. Δηλαδή ό,τι έχει σχέση με την Κρήτη ξέρω για το Μαμαλάκι. Κατά τα άλλα δεν ξέρω, να μου πείτε πέντε πράγματα, ή έχει φροντιστήρια, τι μου πατέρα. Είναι οικογενειάρχης, παντρεμένος με παιδίατρο. Με συνάδελφο. Με συνάδελφο, ναι, εδώ πέρα του κύριου Τερζή. Έχει δύο κορίτσια υπέροχα, ένας αξιόλογος άνθρωπος, αρκετά δυναμικός, τίμιος. Προσπαθεί να κάνει πράγματα τα οποία δεν έγιναν στο παρελθόν. Είναι πρόθυμος μάλλον. Ναι, είναι πρόθυμος. Και αυτό φαίνεται και στο επάγγελμα που κάνει. Λέει, ένα μεγάλο κέντρο για την πόλη μας. Ένα δηλαδή διαπολιτισμικό κέντρο εννοεί. Κοιτάξτε τι γίνεται. Αυτή τη στιγμή ο Άγιος Δημήτριος αποτελεί ένα σημείο, θα το έλεγα, όπου ενώνει τη θάλασσα με τη στεριά. Τι θέλω να πω. Ότι ο αμέσως επόμενος δήμος από εμάς είναι ο Άλυμος. Θέλω να πω κάτι τώρα σε αυτό. Ο Άγιος Δημήτριος έχει πρόσβαση. Δηλαδή, εγώ άκου τώρα, πάω για μπάνιο. Θα περάσετε από τον Άγιο Δημήτριο. Άκουσε με αυτό θέλω αλλά να σου πω. Αλλά δεν θα μείνετε όμως εκεί πέρα. Δεν θα μείνετε. Περίμενε να σου πω. Η θάλασσα που βλέπω από την Αγίου Δημητρίου ανήκει στον Άγιο Δημήτριο ή ανήκει όχι, στον Άλυμο. Στον Άλυμο. Ναι, αλλά αφού αυτό που ξέρετε, το έχω πάντα όπως του παλιού Φαλήρου. Μέχρι πού σταματάει του παλιού Φαλήρου και μέχρι πού ξεκινάει και γιατί πιάνει Άλυμο και δεν πιάνει Άγιο Δημήτριο. Γιατί όλοι Αγίου Δημητρίου θα πρέπει αυτό το κομμάτι. Δεν είναι Αγίου Δημητρίου, είναι Καλαμακίου. Από ένα σημείο και μετά από το γήπεδο ξεκινάει Καλαμακίου. Α, που ανοίγει στα σύνορα του Αλίμου. Μπράβο. Εδώ κυρία Καλκίδο έγινε ένα λάθος. Πολύ μεγάλο λάθος. Μωρέ και σε εμάς βλέπω στα σύνορα παλιού Φαλήρου, Αγίου Δημητρίου, Νέας Μύρνης. Δηλαδή υπήρχε ένα θεματάκι, ε. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι το συγκοινωνιακό. Ότι στην Αγίου Δημητρίου, ειδικά στο τέλος της που πάμε προς παραλία και που ενώνει μια άλλη κεντρική οδό, τη Θεομήτωρος, βάλα στη μέση ένα διάζωμα. Κακός αυτό το πράγμα. Αισθητικός, όμορφο. Λειτουργικός, κυρία Χαλκίδου, είναι... Δύο χρόνια ειδονοπάθησα να πηγαίνω σχολείο που ήταν τα έργα αυτά. Το ζείτε και εσείς καθημερινά. Φτύσαμε αίμα. Φανταστείτε ότι... Ήταν ο Άγιος Δημήτριος τόσο. Δηλαδή ήταν ο δρόμος τόσος, έχει γίνει τόσος τώρα. Ακριβώς. Γίνεται μπέρδεμα, θα γίνουν πολλά τρακαρίσματα. Έχουν γίνει. Εγώ όπως τώρα που έφυγα από το σχολείο ανέβαινα και όπως ανεβαίνεις για να πας στην εκκλησία και να κάνεις αριστερά για να βγεις Νέα Σμύρνη, τελειώνει το ένα διάζωμα, μένει ένα κενό και ξεκινάει ένα άλλο. Δεν έχει ούτε ότι πας από εδώ Νέα Σμύρνη, δεν το έχει βγάλανε. Τίποτα, ναι. Τίποτα. Κάτι και εγώ το είδα. Σας... Δεν ξέρω γιατί το κάνανε αυτό. Καλύτερα να φτιάχναν τα πεζοδρόμια στο πλάι, χωρίς τη μέση. Ξέρετε τι συμβαίνει εκεί πέρα. Εγώ τα καταλαβαίνω όλα. Είναι στη μέση το αισθητικό κομμάτι. Το δεχτώ. Έχεις όμως ένα γήπεδο που γίνονται φιλοξενεί και εκδηλώσεις και κάθε μέρα γίνονται αθλοπαιδείες. Πώς μπορεί, αν συμβεί κάτι, να έρθει ένα στενοφόρο, μία πυροσβεστική, ένα αστυνομικό αυτοκίνητο, πώς θα γίνει αυτό εκεί πέρα. Έχουν στη μέση το διάζωμα. Το διάζωμα γιατί μπήκε και καλά καλείστε για διακόσμηση. Καθαρά για διακόσμηση. Γιατί ποτέ. Βλακία είναι όμως, γιατί δεν έχει το χώρο να κάνει διαφήμιση. Δηλαδή καλύτερα να κάνει διακόσμηση στα πλάγια. Και να ήταν πιο στενό, έστω ένα να φτιάχνει τα πεζοδρόμια. Είναι όλος ο Δήμος του Αγίου Δημητρίου διαμαρτύρεται για αυτό που έχει γίνει. Και δεν προκάλεσε μόνο απίστευτη κυκλοφοριακή συμφόρηση. Οι επαγγελματίες, από ό,τι μου λένε, έχει μειωθεί η κίνησή τους. Άκουσε μου, ό,τι πάθανε εδώ στην Ομήρου. Ακριβώς. Ό,τι πάθανε με το τραμ στη Βυζαντίου. Το είδαμε τώρα. Ακριβώς. Εντάξει, εδώ η Ομήρου τα μαγαζιά ανοίγει ένα, κλείνει σε ένα χρόνο. Ναι, ανοίγει ναι, άλλο, ναι, κλείνει ίδια, σε ένα ναι. χρόνο.
Βέβαια, δεν φταίνε οι τοπικοί αρχοί εδώ, αυτό είναι της περιφέρειας έργο και έχουν υδροπαθείς 5. Επειδή θέλω να είμαι δίκαιος, ο Δήμαρχος έχει γνώση, δεν είναι ειδικός. Ο συγκοινωνιολόγος που έβγαλε τη μελέτη, μελέτησε να δει πώς επηρέασε αυτό το έργο. Ναι, παρακολουθήσανε να δουν ότι αυτό, εντάξει, η περιφέρεια βγάζει ένα έργο. Το είδες εσύ τι είναι. Ακριβώς. Διότι τώρα όλη η κίνηση φεύγει από την Αγίου Δημητρίου και ανεβαίνει στο ιστοριατικό στην Αγία Δημητρίου. Ναι, έχουν χαλάσει και εμάς εδώ στην Αγία Δημητρίου τα δύο προβλήματα. Έχουμε. Εμείς είδε πόση ώρα κάναμε να φτιάξουμε εδώ πέρα. Και δεν είναι μετά. Φύγαμε έξι, κάναμε μία ώρα. Και σε μία ώρα φτάνουμε στο Λουτράκι. Περίμενε. Με τα πόδια. Πιο γρήγορα. Αγάπη, με τα πόδια από τη Ρεδεστού που μένω εγώ για το σχολείο. Είναι 35 λεπτά με τα πόδια μια ευθεία τσαπ, 30 λεπτά για να φτάσει στο σχολείο. Και τι είναι ανηφόρα. Η κατηφόρα είναι στα 25 λεπτά. Λένε μια. Εμένα το σχολείο, δηλαδή Θεομήτωρος από τη Ρεδεστού, είναι μια ευθεία. Ντουπ και πέφτω πάνω τους. Ωραία. Με το αμάξι πρέπει να κατέβω δηλαδή από πού να το πιάσω. Να το πιάσω από τα νεκροταφεία. Είναι πρέπει δύσκολο. Να ανέβω Αγίου Δημητρίου πάνω από την εκκλησία για να κατέβω. Να το πιάσω από κάτω από παραλιακή που πρέπει να πάω Παγία, Βαρβά. Δηλαδή κάνεις τον κύκλο της Αμερικής για να φτάσεις. Ναι, ναι, ναι. Συμφωνώ. Συμφωνώ. Και αν συμφωνούσα μόνο εγώ ή μόνο η Σοφία, θα λέγαμε ότι εμείς κάτι δεν βλέπουμε καλά. Όποιον και να ρωτήσετε αυτή τη στιγμή, η Αγίου Δημητρίου είναι το μεγαλύτερο αγκάθι. Έτσι όπως σχεδιάστηκε και έγινε, δημιούργησε πιο πολλά προβλήματα παρά να δώσει λύσεις. Ναι. Είναι πρόβλημα μεγάλο. Και άλλα έχω δει εγώ και στην Αγίου Δημητρίου προβλήματα. Θα μπορούσαν να είχαν. Αναμφισβήτητα. Δεν είναι μόνο. Δηλαδή και από πίσω από τα στενά και από εκεί το στρογγυλό το σχολείο, πώς έχει μείνει ανεκμετάλλευτο αυτό το ωραίο σχολείο και το πάρκο γύρω-γύρω. Καταλάβατε που λέω πάνω, το πάνω. Το ο Ασύρματος. Δεν ξέρω αν έχετε πάει από εκεί πέρα να δείτε. Να, ναι. Ένα υπέροχο μέρος το οποίο αν αξιοποιηθεί πραγματικά. Τα οικόπεδα εκεί πέρα. Θα αποδώσει τα μέγιστα. Δεν ξέρετε, μέσα σε αστικό χάρτη δεν υπάρχουν πολλά ελεύθερα ακόμη. Αυτό είναι ο τελευταίος των Αγίων Δημητρίων, το οποίο παραμένει όπως είναι. Δεν έχει γίνει τίποτα. Αυτό θα μπορούσε να γίνει, όχι να γίνει να χτιστεί, να γίνει κάτι σαν. Όχι άλλο τσιμέντο, αγαπητοί. Σε αυτό συμφωνούμε όλοι. Σαν να πάω να περπατήσω, να ακριβώς, πάω με το παιδί μου ένα καροτσάκι. Γιατί είναι εκεί και τα 5x5, εγώ πήγαινα και το γιο μου εκεί και παίζε. Να έχει και ένα χώρο έτσι, ναι, να γίνει ένας χώρος. Πού θα πάνε να περπατήσεις, πού θα πάνε τα παιδιά βόλτα. Κατάλαβες, ναι, έτσι. Ναι, ναι, κατάλαβα. Πώς είναι το άλσος, ένα άλσος μπορούσε να γίνει. Που για δεν έχει άλλο ιδιαίτερο. Αν χρειαζόμαστε για να αλλάξουμε αυτές τις καταστάσεις, την αναποτελεσματικότητα που έφεραν όλα αυτά τα χρόνια σε αυτό το έργο το Δήμο, η διοίκηση αυτή, αγωνιζόμαστε. Προσπαθούμε να κάνουμε. Και θα αναλάβετε και τα. Μετά λέει ένα κέντρο για δύο. Αχ, αυτά τα γυαλιά μου. Λοιπόν, περίμενε ρε παιδιά, για να διαβάζω κιόλας, δεν γίνεται. Δεν θέλω να πιστέψω ότι δεν βλέπω. Πίστεψε, όταν γύρας που μπορεί να έρχεται από όλα. Κοπελιά, 19 Φεβρουαρίου γίνομαι 5 χρονών, μην το πεις πουθενά. Εντάξει. Εγώ λέω 5. Δεν ξέρω από μηδενικά. Δεν τα βλέπω. Αφού είναι μηδενικά δεν υπάρχουν. Έτσι δεν είναι, υπάρχουν. Σωστά, όχι. Για πάμε τώρα. Λοιπόν, ένα κέντρο με δύο πόλους. Ναι, μπράβο, να έχει δύο που να ελευθερώνουμε την Αγίου Δημητρίου. Αυτό ναι, που είπαμε. Ναι, ναι. Εδώ θέλω να επισημάνω κάτι, γιατί πολύ κόσμος με ρωτάει και λέει, δηλαδή θα γκρεμίσετε το διάζωμα στη μέση. Επουδενή. Είναι ένα έργο το οποίο το πληρώσαμε σαν δημότες. Δεν θα γκρεμίσουμε τίποτα. Θα προσπαθήσουμε όμως να διευκολύνουμε τη μετακίνηση. Θα έρθει συγκοινωνιολόγος, ο οποίος θα αποφασίσει, ειδική με άλλα λόγια, πώς θα πρέπει παιδιά, να γίνει η κίνηση. Έχουμε πάει κάτι κρυφά στενά που μου τα έχουν δείξει εμένα ταξιτζίδες και ο πατριός μου ήταν ταξιτζής, δηλαδή από τη Θεομήτωρος πάλι, άμα την πάρεις κάτω που έχουν βάλει τώρα, και, δηλαδή γιατί είναι το ποτάμι και κάτι τέτοιο και πάει αδιέξοδο, μπορείς να βάλεις γεφυρά και να βγαίνεις κατευθείαν στη Νέα Σμύρνη. Γίνονται και αυτά. Δηλαδή αυτά. Έχει κάτι κολπάκια που μπορεί γίνονται να τα φτιάξεις, αυτό που κάνω εγώ με τα πόδια να το κάνω με τα μάξι. Νομίζω ότι υπάρχει μέλλον εδώ πέρα, όχι λόγω του συνδυασμού, ότι αν γίνει μια σωστή μελέτη θα δοθεί λύση στο πρόβλημα. Θα ανασάνει ο δρόμος. Είναι ένα γεφυράκι στην Δράμας.
Εκεί αυτό το γεφυράκι, όλοι οι κάτοικοι, όλοι... Είναι δράμα. Είναι δράμα. Γι' αυτό ονομάστηκε δράμα. Είναι χρόνια, είναι χρόνια τώρα που ζητά να φτιαχτεί. Και εκεί με τα κουνούπια, εκεί το ποτάμι και εκεί πέρα. Ναι, το ρέμα αυτός Πικροδάφνης. Το βλέπω εδώ πέρα με το ρεύμα της Πικροδάφνης, ότι εκεί πέρα και εκεί θα μπορούσαν, και εκεί και σαν σκουπίδια, σαν μπάζα, σαν αυτά που περνάω εγώ. Εκεί μόνο τώρα που εκεί και ταξιάρχη στο εκκλησάκι βλέπω, είναι το έχουν θαμμένο εκεί πέρα. Δηλαδή ούτε καν φαινόταν ότι υπήρχε ταξιάρχη σε εκκλησάκι από εκεί. Σε μια γιορτή είδα κάτι σημαίακια. Τελείως παραπεταμένο δηλαδή. Το πάρκο του ασυρμάτου, αυτό που λέμε, αυτό πρέπει να γίνει ένα άλσος. Συμφωνούμε. Ναι, και εγώ σας το λέω σαν ιδέα. Στηρίζουμε τα μέα. Εννοείται. Εννοείται μια ζωοφιλία και παντού να βάλουμε για τα ζωάκια μας και όλα αυτά. Και να γιατί θέλετε να φτιάξετε και το πάρκο εκείνο που μπορούσε να γίνει και ένα πάρκο για σκύλους εκεί πέρα μπορούν να κάνουν. Υπάρχει χώρος και πραγματικά ο Στέλιος, δεδομένου ότι και ο ίδιος είναι φιλόζωος αποδεδειγμένα, έχει κατοικίδιο, είναι στα... Χρόνια πολλά στα ζωάκια σήμερα γιορτάζουνε. Mm. Καπή, κέντρα ανοιχτής προστασίας ηλικιωμένων υπάρχουν στον Άγιο Δημήτρη. Υπάρχουν, υπάρχουν. Πέντε καπή υπάρχουν. Υπάρχουν και πρέπει να πω, γιατί πρέπει να λέμε τα καλά, να είμαστε δογματικοί, είναι σε καλή κατάσταση. Αυτό πρέπει να το πούμε, ότι τα έχει σεβαστεί η τωρινή Δημοτική Αρχή. Yeah. Απλά ο... Στέλιος ο Μαμαλάκης σκέφτεται να φτιάξει και οίκο ευγυρίας για να μπορέσει να φιλοξενήσει όλους. Δημοτικό οίκο ευγυρίας. Αυτό είναι μια πάρα πολύ ωραία ιδέα που θα πρέπει να την κάνουμε και εμείς εδώ. Ναι. Δημοτικό όμως, να μην χρειάζεται, όχι ιδιωτικό. Όπως ο Κωνσταντάδος στην Αργυρούπολη φτιάχνει οίκο ευγυρίας. Όχι ιδιωτικό, δώσε τη σύνταξη σου παππού να έρθεις. Ένα δημοτικό. Πάνω γεροκομείο στο ψυχικό στο χάρο. Κοίταξε, και εμείς εδώ έχουμε στην πλαστήρα ένα, αλλά παίρνει 700-800 ευρώ το μήνα. Κυρία Καρκίδου, κοιτάξτε. Και υπάρχουν κάποιοι που είναι δηλαδή, εμένα ο πατέρας μου έπαιρνε σύνταξη απόρου, 300 εκατοστάρικα. Να φτιαχτεί ένα δημοτικό γυροκομείο, αλλά να βάζει μέσα και αυτούς τους με τα 300 εκατοστάρικα. Ναι, βέβαια. Είναι ο τομέας της υγείας και ειδικά της γεροντολογίας, είναι πολύ δύσκολο κομμάτι και πολύ, πολύ τάπανο. Διότι δεν έχουμε να κάνουμε με ένα σύνθημα. Ακούστε να σας πω κάτι. Υπάρχουν πάρα πολλές ιδέες όμως. Γιατί εγώ τώρα, ας πούμε, λέω τώρα κάποιες ιδέες. Θα μπορούσα να εκμεταλλευτώ τα παιδιά. Δηλαδή, εδώ στη Νέα Σμύρνη, πόσα παιδιά τώρα σπουδάζουν νοσηλευτικοί και θέλουν να κάνουν πρακτική. Θα τα πάρω σε μένα, ναι. Και θα κάνουν στο Δήμο πρακτική. Κατάλαβες, δύο χρόνια σωστά, θα τα έχω σωστά, αυτά. Σωστά. Και αντί να δώσω 700 ευρώ μισθό. Θα δίνω στα παιδιά να κάνουν την πρακτική τους, θα τους δίνω το χαρτζηλίκι τους. Αυτά έχουν και όρεξη. Ναι, βέβαια. Έχουν όρεξη, γιατί είναι νέα παιδιά. Θυμήσου τον εαυτό σου, κατάλαβες τι εννοώ. Το θυμάμαι, πιο το ξεκίνημα. Το θυμάμαι. Με όνειρα, με έτσι, έχουν πιο... μπορούμε να κάνουμε, όπως και στα δημοτικά φροντιστήρια. Μπορούμε να εκμεταλλευόμαστε τους καθηγητές, τα παιδιά που δεν έχουν διοριστεί. Αλλά πρώτα να κάνεις απορρόφηση τους νεοσμυρνιώτες, δηλαδή να φτιάξεις μια... Ορίστε, λέω και τις ιδέες μου. Για να φτιάξεις μια φόρμα και να πεις, γράψτε ποιοι είναι... Να απορροφήσεις πρώτα παιδιά που σπουδάζουν και να τα βάλεις στα φροντιστήρια για παιδιά, για αυτά, που να είναι δωρεάν και να βοηθάς τα παιδιά στην εκπαίδευση δωρεάν. Και σαν δήμος όμως να απορροφάς τους νέους σου, και να τους δίνεις και το... Και μετά αυτά τα παιδιά θα κάνουν και τον εθελοντισμό. Θα σου πάνε κι άλλο. Έχει ο Έλληνας φιλότιμο, πιστεύετε. Ναι. Θα κάνει το καλό. Το κάνει το καλό Έλληνας. Έχει φιλότιμο. Αρκεί να τα φτιάξουμε. Όπως ζήλεψα, το κάνατε στον Άγιο Δημήτριο ή στον Άλεμο το κάνανε, που μαζέψανε τις ελιές και τις πήγανε στο κοινωνικό. Στον Άλεμο. Στον Άλεμο. Πολύ ωραία ιδέα. Mm-hmm. Πολύ ωραία ιδέα. Να μαζέψεις τις ελιές, όπως και να... Το οικόπεδο αυτό που λέτε τώρα, μια άλλη ιδέα να σας ρίξω. Εγώ την έριξα για το άλσος, γιατί μου λέει ο κ. Κουταλάκης, δεν έχουμε οικόπεδα. Λοιπόν, μπορείτε να κάνετε βιολογικούς κήπους του Δήμου για το κοινωνικό παντοπολείο, τα λαχανικά και αυτά, που να πηγαίνουν τα παιδιά του σχολείου
και να περιποιούνται αυτούς τους κήπους, τα νέα τα παιδιά, να κάνουν μέσα μάθηση, κατάλαβες τη λέω, και τα παιδιά να εκπαιδεύονται και να έρχονται σε επαφή με τη γη και να μαθαίνουν πώς γίνεται η ντοματούλα και όλα αυτά, και η παραγωγή αυτή να πηγαίνει στα παντοπολία, τα κοινωνικά, και να είναι προσφορά για το, δηλαδή πόσα, πόσα γίνονται. Βέβαια, βέβαια. Αν υπάρχει όρεξη, γίνονται. Αν υπάρχει όρεξη, γίνονται. Δηλαδή είναι ιδέες, γιατί μου είπατε για το οικόπεδο. Μα το πιέρω το οικόπεδο, το κάνω... Ωραίο αυτό. Βοήθεια στο σπίτι. Διαγενειακή επικοινωνία. Τι σημαίνει αυτό. Α, με τα καπί και με αυτά. Βέβαια. Κοινωνικές παροχές, τα σχολεία μας, εννοείται, καθαριότητα, επικοινωνίες, αναβαθμίζουμε τα τηλέφωνα, τα wifi, τα δημόσια και όλα αυτά. Ανακύκλωση. Το βασικότερο. Το βασικότερο. Και σήμερα έβλεπα στις ειδήσεις που έδειχνε ρούχα από πλαστικά ανακυκλωμένα, έδειχνε πόσα υφάσματα, λέει, και πόσοι τόνοι σκουπιδιών πετάγονται, και στην Αθήνα, στο κέντρο, λέει, της Ομονίας, είναι ένα εργαστήριο που παίρνει τα πλαστικά, παίρνει τα αυτά και τα κάνει ρούχα. Τους ξαναδίνει ζωή. Πόσο σημαντικό είναι αυτό. Βέβαια. Και αυτό που γίνεται τώρα... Κυκλική οικονομία. Θα μπορούσαν και οι Δήμοι να το κάνουν αυτό, κάθε Δήμος ξεχωριστά. Ναι. Χρειάζονται πάρα πολλές καινοτομίες, καινούργια πράγματα. Να το, αυτό που είπα, εγώ το γράφω. Έχει όρεξη. Δημιουργία, παιδιά, το λέει εδώ πέρα. Δημιουργία πάρκου περιβαλλοντικής εκπαίδευσης και ανταποδοτικής ανακύκλωσης στον χώρο του ασυρμάτου. Αυτό που είπα. Βέβαια. Μπράβο του. Α, έχουμε τις ίδιες ιδέες, είδες ο κριτικός. Λειτουργία κέντρων ανακύκλωσης με ανταποδοτικό κίνητρο. Δημιουργία μικρών πρασίνων σημείων ανακύκλωσης σε κάθε γειτονιά. Μπράβο. Α, μπράβο. Αθλητισμός. Ψηφιακό μουσείο της ιστορίας του Αγίου Δημητρίου. Ψηφιοποίηση, βεβαίως χρειάζεται. Και είναι και ωραίο να πηγαίνεις. Να χάσουμε τις ρίζες μας. Βέβαια. Αξιοποίηση εγκατελειμμένων χώρων και πολιτιστικά δρόμενα. Υπάρχουν εγκατελειμμένα κτίρια στον Άγιο Δημήτριο. Αυτά όλα μπορούν να αξιοποιηθούν. Κινητή βιβλιοθήκη, αυτό μου άρεσε. Υπήρχε κάποτε κινητή βιβλιοθήκη. Πήγαινε με το λεωφοριάκι και νίκιαζε τα βιβλία και πέρναγε και γινόταν αυτή. Ναι. Ξέρεις τι, αυτό είναι καλό. Γιατί εντάξει, εγώ από τα πόδια μου πάω στην εστία, ξέρω εγώ, ή στο Δήμο παίρνω. Υπάρχουν κάποιοι όμως έτσι πιο ηλικιωμένοι που τους αρέσει το διάβασμα. Αλλά πού να πάνε τώρα, πού να περπατήσει τώρα, να πάει όλος από κάτω, κατάλαβες. Mm. Και είναι καλό αυτό. Ωραία ιδέα. Δημιουργία ψηφιακής βιβλιοθήκης και αυτό, επανάνδρυση ραδιοφωνικού σταθμού για τη φωνή της πόλης. Mm-hmm. Πολύ καλό. Σημαντικό. Αυτό είναι μέσα στα στοιχεία μας, να το κάνουμε, μπράβο, πρέπει να το κάνουμε αυτό. Νομίζω είχα πει ότι μπορώ να σας βοηθήσω. Ανακαίνιση των υπάρχοντων χώρων, των αθλητικών χώρων. Ο αθλητισμός γίνεται δικαίωμα για όλους, και για τα ΜΕΑ και για τους ηλικιωμένους και για όλους. Μετατροπή των ανοιχτών χώρων σε κλειστούς με τοποθέτηση μπαλόνιου, έτσι λέει. Προγράμματα γυμναστικής σε ανοιχτούς χώρους. Ωραία. Ωραία πράγματα. Ένα δομημένο, σωστό πρόγραμμα. Πιστεύω ότι αν το εφαρμόσουμε, θα πάρει άλλη μορφή ο Δήμος. Ναι, γιατί είναι ήδη ένα σχέδιο. Δεν είναι απλά έτσι ένα πρόγραμμα το οποίο λέμε, α, εντάξει, μήπως βγει. Έχει ήδη σχεδιαστεί αυτό το όλο κομμάτι. Το πρόγραμμα, όλα αυτά έχουν, τα έχει μελετήσει, έχει κάνει τις μελέτες, έχει πάρει από πίσω. Ξέρετε, κύριε Καλκίδη, θα ήταν πολύ εύκολο για τον καθένα μας, και εσύ είμαστε υποψήφιος, να πάρουμε ένα χαρτί και να γράφουμε ιδέες. Απίστευτες ιδέες έχει ο καθένας μας.
Το θέμα είναι από το να γράψουμε μέχρι να υλοποιηθεί. Αυτό μας είπε και ο δικός μας ο δήμαρχος. Μας είπε ότι ποτέ δεν θα πείτε κάτι που δεν μπορεί να γίνει. Ακριβώς. Εγώ τώρα πόσες ιδέες κατέβασα. Να τον έχω εκεί μια μέρα ολόκληρη. Κάποια στιγμή μας λέει: γράψτε μου σε email τις ιδέες σας. Έκανα να τις. Μετά λέω: άσε, γιατί. Καλύτερα να. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να κάτσω να τα γράψω. Καλύτερα να σας τα πω έτσι. Και έτσι δεν του πάτε, δεν έγραψα καμία ιδέα. Αλλά γιατί πόσες μπορεί να υλοποιηθούν, εγώ καλά τα λέω, γίνονται όλα αυτά όμως. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Πραγματικά όλοι θέλουμε να κάνουμε το καλό, κάνοντας κάποια σκέψη, αλλά είναι δύσκολο. Δηλαδή τώρα αυτό που είπα εγώ για τους νέους, γίνεται ο Δήμος να μπορεί να εκμεταλλευτεί έτσι άτομα ή θα πρέπει να περνάνε μέσα από ΑΣΕΠ και τα λοιπά. Κατάλαβες, δηλαδή κατάλαβα, είναι αυτό το κομμάτι. Κατάλαβα. Που θα σου πει όπου κολλείεται. Υπάρχει ήδη η Ολυμπία έτσι, το κομμάτι του κοινωνικού φροντιστηρίου με εθελοντισμό που πηγαίνουν φοιτητές, που πηγαίνουν και κάνουν κοινωνικό φροντιστήριο. Το έχει στηρίξει αυτό η προηγούμενη δήμαρχος. Σε εσάς. Ναι, ναι, ναι. Σε εμάς δεν υπάρχει. Ναι, υπάρχει, υπάρχει. Να το έχει το πρόγραμμά σου επομένω. Και να το. Θα βάζουμε κι εμείς. Εμείς το έχουμε, σαν κουτελάκιδες το έχουμε. Αλλά τώρα λέω δεν είναι. Αυτό όντως θα το στηρίξει, υπάρχει γιατί το γνωρίζει και ο ίδιος. Για κοινή καθηγητής. Ναι. Ναι, ναι. Και το ξέρει βέβαια. Ναι. Πιστεύω ναι. Εγώ πιστεύω ότι επειδή είναι άτομο καλό. Που αγαπάει τα παιδιά, έχει μια ενσυναίσθηση, έτσι, αγαπάει το μέλλον, γι' αυτό έγραψε μέλλον. Ακριβώς. Γιατί είναι ένας άνθρωπος που ασχολείται με τα παιδιά, ασχολείται με το μέλλον. Είμαι σίγουρη ότι μιλάει με τους μαθητές του και του λένε «Κύριε, δεν φτιάχνουμε εκείνο, κύριε, δεν φτιάχνουμε τ' άλλο» και του ρίχνουν ιδέες και το ανοίγουν το μυαλό. Όπως κάνουν και εμείς. Ακριβώς. Μπράβο. Έτσι δεν είναι. Ακριβώς. Και εγώ νομίζω ότι αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να είναι μπροστά, που αγαπάνε το μέλλον, που δίνουν βήμα στα παιδιά, που δίνουν βήμα στους νέους και παίρνουν από τους νέους για να μπορέσουν να το εξελίξουν. Ναι, ναι. Έτσι. Υπάρχει μέλλον με το μέλλον. Λοιπόν, υπάρχει μέλλον με το μέλλον. Στέλιος Μαμαλάκης, Σοφία Κανόνης, είμαι καθηγήτριά σου και ακόμη δεν το έχεις μάθει. Δεν πιστεύω γι' αυτό να έχεις πει στο βαθμό. Πανδέρμου. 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 Σοφία Πανδέρμου. Εγώ τη λέω φωτεινό χαμόγελο, τη λέω κουκλάρα, τη λέω ομορφιά μου, δεν λέω επίθετα. Και βέβαια ο Γιάννης ο Τερζής, αυτό δεν το ξεχνάω. Δεν το ξεχνάω γιατί είναι. Καρδιολόγος. Αχρίαστος να είσαι. Δεν θα σου πω. Εμείς είμαστε είναι. Μια καλή ειδικότητα. Δεν θα σου πω που είναι. Μόνο αν ερωτευτούμε και χτυπάει η καρδιά μας. Να είμαστε μια καλή ειδικότητα. Να μας διαγνώσεις τον έρωτα. Όχι, εντάξει, είσαι καλή ειδικότητα. Ναι, δεν είναι. Δεν είναι ακριβώς. Δεν είναι, είναι έτσι να φοβόμαστε πολύ. Εμείς κάνουμε κυρίως πρόληψη. Τίμια, πρωτοβάθμια υγεία. Ναι. Αυτό που είπαμε όταν οι κάμερες ήταν κλειστές, θες λίγο έτσι να το πούμε για τη δημόσια υγεία. Υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει σοβαρό. Πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα. Τώρα ξέρεις τι ήθελα να σας πω. Επειδή έτυχε και γνώρισα έτσι κόσμο από τα δημόσια νοσοκομεία και γιατρούς και μου ήρθαν εδώ πέρα και συνδικαλιστές και μιλήσαμε. Έχω ακούσει ότι υπάρχουν πάρα πολλοί επιστήμονες, πολύ καλοί επιστήμονες και στον Ευαγγελισμό και στο κράτικο Νίκαιας και παντού και στο, παντού και στο Μεταξά. Καλοί χειρούργοι. Όλοι οι ιατροί στην Ελλάδα είναι εξαιρετικού επίπεδου. Ναι, ότι έχουν και πολύ. Όταν πάνε στην Ευρώπη, πάντα μιλάνε με τα καλύτερα τα λόγια. Αυτό. Και πρέπει να ρωτηθούμε, γιατί έξω αποδίδει ο Έλληνας γιατρός και εδώ πέρα έχουμε πρόβλημα. Τι φταίει. Είναι μόνο το οικονομικό, σαφέστατα είναι και αυτό. Αλλά αγαπητοί μου, μπορεί να σκεφτούμε το εξής. Αν βάλω κάποιον να δουλεύει 24 ώρες, ασταμάτητα. Γιατί μια εφημερία αυτό είναι. Και δεν σταματάει 24 ώρες και την επόμενη μέρα θα πρέπει να ασχοληθεί με την κλινική του. Πώς μπορεί να αποδώσει αυτός ο άνθρωπος. Πώς μπορεί να αποδώσει. Επειδή το έκανα για μεγάλο χρονικό διάστημα, πιστεύτε με ότι από ένα σημείο και μετά εξαντλήσει. Αυτό τώρα ήθελα να πω, ότι υπάρχουν πολλοί επιστήμονες που εν τέλει κουράζονται από το δημόσιο και ανοίγουν μετά τα δικά τους ιατρία
και χάνουμε καλούς επιστήμονες, δηλαδή μέσα στα δημόσια νοσοκομεία τους χάνουμε για αυτό το λόγο και πάνε στον, ή πάνε στο εξωτερικό. Πάνε στο εξωτερικό. Ή πάνε, πάνε εγώ έχω γνωρίσει και γαστροεντερολόγους και αυτά, πάνε πέρα του κόσμου τα λεφτά εκεί πέρα, τι να κάνουν εδώ πέρα. Δεν είναι μόνο το οικονομικό, πιστεύτε με. Δεν είναι μόνο το οικονομικό. Είναι οι όλες οι συνθήκες εργασίας. Δεν είναι μόνο. Δηλαδή, μα το ζείτε και εσείς σαν πολίτες. Δηλαδή, άμα πας στις Ινούσες, έχει ένα φοβερό νοσοκομείο, ιατρείο, ντρέπεσαι να το πατήσεις. Δεν υπάρχουν γιατροί. Πας στη Χίο, που έχει φτιαχτεί ένα. Πηγαίνετε στη Χίο να δείτε ένα ωραίο νοσοκομείο. Είμαι σίγουρος. Υλικοτεχνικά πάμε καλά. Ναι. Το θέμα όμως είναι ότι για να μπορέσει ένας γιατρός, δείτε τι γίνεται στην Σαντορίνη αυτή τη στιγμή. Πραγματικά το νοσοκομείο είναι άριστο κτηριακά. Δεν μπορεί όμως να κρατήσει γιατρούς. Δεν μπορεί να κρατήσει. Είναι πρόβλημα. Πώς θα γίνει μια διακομιδή για ένα σοβαρό πρόβλημα. Λοιπόν, γιατί δεν μπορεί, γιατί δεν έχει που να μείνει ο γιατρός, θα του ζητάνε ο Κούκος Αϊδόνη και τα νύχια. Το και αυτά όπως οι δασκάλοι το παθαίνουν. Το μεγαλύτερο πρόβλημα για μένα, αγαπητή μου Ολυμπία, είναι το προσωπικό. Για μένα πρέπει η εφημερία. Αλλά να σας πω κάτι τώρα. Δεν ξέρω τι γίνεται, αλλά λυπάμαι, αλλά η κυβέρνηση που έχουμε τώρα κάνει τα πάντα να εξουθενώσει τη δημόσια υγεία γιατί θέλει να την κάνει ιδιωτική. Εντάξει. Και αυτό το συμφωνούμε. Όλοι πέρυσι είχα συνδικαλιστεί εδώ πέρα που είναι στους γιατρούς, συνδικαλιστεί τον κύριο Τσολάκη και μου έλεγε το τι χαμός γίνεται. Τα προβλήματα της υγείας δεν ξεκίνησαν ούτε χθες. Φύγανε δηλαδή από το Γενικό Κρατικό Νοικιάς. Αυτή τη στιγμή δεν έχουν, είχε τρεις δερματολόγους, πήρανε σύνταξη. Δεν υπάρχει κανένας δερματολόγος τώρα. Ήτανε πέντε ηλεκτρολόγοι, πήρανε σύνταξη, δεν υπάρχει κανένας ηλεκτρολόγος. Δηλαδή, δεν κοιτάξανε, αφού φεύγει ο άλλος στη σύνταξη, δεν κοιτάξανε να το αναπληρώσουν αυτό. Έχετε δίκιο σε αυτό, αλλά πρέπει να αναλογιστούμε το εξής. Η υγεία, τα προβλήματα μάλλον του Εθνικού Συστήματος Υγείας δεν ξεκίνησαν ούτε χθες ούτε προχθές. Είναι δυστυχώς δημιούργημα των τελευταίων, να πω, 20 ετών. Και φτάσαμε σε αυτό το σημείο εδώ πέρα. Και σας το λέω σαν γιατρός που δούλευα σε δημόσιο νοσοκομείο και πραγματικά είναι δύσκολα τα πράγματα. Και δεν βλέπω πώς μπορεί να αλλάξει κάτι. Δεν βλέπω. Με δημοτικά ιατρία συμφωνείτε, γιατί έχουμε ας πούμε τα φαρμακεία τα δημοτικά. Mm-hmm. Δημοτικά ιατρία, δηλαδή να υπάρχει ένας γιατρός, ένας καρδιολόγος, είναι αυτός που εγώ που δεν έχω λεφτά, είμαι άπορος, μπορώ να πάω εκεί. Νομίζω ότι είναι σωστό δρόμο. Θα βοηθήσουν την κατάσταση. Και να σας πω και το άλλο, αγαπητοί μου, και το άλλο. Νομίζετε ότι εμείς οι ιδιώτες γιατροί και προσωπικά εγώ δεν έχουμε κατανόηση όταν κάποιος έρθει στο γιατρείο μας και πει ότι οι γιατροί δυσκολεύουμε. Εννοείται. Ξέρετε πόσοι μου το λένε εμένα αυτό. Τι θα τους πω, δεν σε εξετάζω. Και που δεν είναι. Εγώ σαν πρωτοβάθμιο. Αχ, να σου πω και αυτός ο γιατρός που σου είπα του μπαμπά μου. Και αυτός κάνει λειτουργήμα. Τέτοιο άνθρωπο. Ναι, λειτουργήμα. Μα κάνουμε λειτουργήμα. Εάν δουλεύαμε με αυστηρά. Ήταν άπορο. Αγαπητοί μου, αν δουλεύαμε με αυστηρά επαγγελματικά κριτήρια, δεν θα εξετάζαμε έναν στους 10. Σας μιλάω σοβαρά. Αυτή τη στιγμή κάνουμε λειτουργήμα και όχι μόνο αυτό. Εγώ προσωπικά σαν γιατρός κρατώ εκτός συστήματος υγείας γύρω στα 60 βαριά περιστατικά που αν πηγαίνανε στο νοσοκομείο θα υπήρχε μια επιβάρηση και εγώ δεν ξέρω πώς. Προσφέρει πάρα πολλά ο ιδιώτης γιατρός και στο κοινωνικό κομμάτι αλλά και στο ότι μπορεί και κάνει ένα gatekeeping. Θα έπρεπε και οι Δήμοι να φτιάξουν έτσι δημοτικά νομίζω. Έχουν. Κάποιοι έχουν, αλλά όχι, δεν είναι τόσο έτσι να τα. Πρέπει να είναι πιο οργανωμένα. Ναι. Mm. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι ψυχολόγοι του Δήμου, παίρνει τηλέφωνο, είναι μόνο το πρωί, είναι αυτά. Δηλαδή δεν είναι υπάρχει. Τα ωράρια, είναι σαν τα κάποιοι. Λειτουργούν μέχρι 12 η ώρα. Είναι, υπάρχουν κάποια προβλήματα. Ναι, αυτά πρέπει να οργανωθούν πιο καλά. Αυτό που είπε η Σοφία. Βέβαια. Πρέπει να οργανωθούν πιο καλά. Πιο καλή οργάνωση. Γιατί και εμείς είχαμε ανακύκλωση εδώ. Αλλά όταν δεν έχεις εκπαιδεύσει την Ολυμπία τη Χαζή, λέμε τώρα παράδειγμα, που να ρίξει. Που να ρίξει όλα είναι κάδο, θέμα παιδείας, αν θέλει από το σχολείο. Άμα δεν μάθει ότι το αλουμίνιο πρέπει να μπαίνει στο μπλε κάδο και ο άλλος ο κάδος είναι για άλλα υλικά,
προγράμματα, σεμινάρια, εκπαίδευση των γονιών. Θέλει μια εκπαίδευση. Δηλαδή δεν είναι. Τώρα πήγανε και βάλανε σε μια γιαγιά που δεν ξέρει τι. Εμάς δηλαδή ξαφνικά είδαμε μπλε, πράσινους. Πού ξέρει η γιαγιά τώρα, ποιος είναι της ανακύκλωσης, ποιος είναι. Έτσι. Χρειάζεται ενημέρωση, εκπαίδευση, σεμινάρια να γίνουν. Να μπορεί ο πολίτης να γνωρίζει 5 πράγματα. Κάτι κάνουν και με τις διαφημίσεις. Εντάξει. Ταξίδωμες όμως. Θέλετε να αναφέρετε κάποιους άλλους συνυποψήφιους σας έτσι ονομαστικά. Επειδή θα αδικήσουμε, ναι, έχω να πω το εξής, ότι όλοι οι συνυποψήφοι... Πώς είστε στο ψηφοδέλτιο, εμείς είμαστε το 82. 79. Ωραία. Και όλοι τόσοι είναι, 80. Όλοι είναι άριστοι. Είναι άνθρωποι που έχουν όρεξη, πάνω απ' όλα, και μεράκι για το Δήμο του Αγίου Δημητρίου. Και είναι νέα παιδιά. Είναι όλοι, να πούμε, και θα το σχολιάσω αυτό, δημοτικός σύμβουλος ίσον εθελοντισμός, ανιδιοτέλεια, ανθρωπισμός. Δεν ξέρω γιατί έχει περάσει σε κάποιους, όπως κάποιος με έπιασε προχτές και μου ότι το είπε, θα ότι ένας δημοτικός σύμβουλος μπορεί να μπαίνει για εργασία για να αποκατασταθεί όχι, επαγγελματικά. Όχι, είναι λάθος. Αν δεν είσαι φτασμένος, δηλαδή, ο κύριος Στεριζής είναι φτασμένος, η Σοφία είναι φτασμένη επαγγελματικά, εγώ είμαι φτασμένη επαγγελματικά. Δεν περιμένουμε να κάνουμε καριέρα τώρα στα 50 σαν δημοτική σύμβουλη. Δεν μας ενδιαφέρει και δεν πληρώνεσαι και σαν δημοτικό σύμβουλο. Προσφέρεις τις υπηρεσίες. Προσφέρεις το χρόνο σου και το χρήμα σου, τις γνώσεις σου, εθελοντικά. Δεν έχεις κανένα κέρδος. Τώρα, επειδή κάποιοι λέει βολεύονται μετά και τέτοια, τώρα δεν το ξέρουμε αυτό. Αλλά εγώ προσωπικά πάω καθαρά ανιδιοτελές για... Επειδή αγαπάει το Δήμο σας. Και πιο συγκεκριμένα ένα κομμάτι του Δήμου μου που θέλω να βοηθηθεί. Θα σας το πω όταν κλείσω. Λοιπόν, αυτό το έκανα δηλαδή καθαρά. Δεν πάω να φτιάχνω το επαγγελματικά. Το παιδί μου, δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ, το έχω 100 χιλιόμετρα στην Κύπρο, είναι καλά. Και τα δυο μου τα παιδιά και το Κωνσταντίνος μου, μια χαρά όλα. Δηλαδή δεν πάμε έτσι. Καταλάβαμε. Η Σοφία τα έχει φτασμένα τα παιδάκια της, δεν πάει να γίνει. Καθηγήτρια είναι, επιστήμονας είναι, έχει πάρα πολλές ασχολίες και πάρα πολλά παιδιά που να τρέχει. Δεν νομίζω ότι έχει το χρόνο, αλλά αγαπάει το Δήμο της, θέλει να τον αλλάξει και γι' αυτό το κάνει. Ο Στέλιος το ίδιο, είναι ένας φτασμένος άνθρωπος, έχει την οικογένειά του, έχει τη δουλειά του. Μια επίσκεψη, πας και του δίνεις 70 ευρώ, χαρά, μην περιμένει από το Δήμο να βγάλει. Τα λέω έτσι, γιατί μου ήρθανε κάτι αυτά και με σβουρίξανε. Και μάλιστα μου ήρθανε και μου το είπαν υποψήφιοι κιόλας. Δυστυχώς δηλαδή... έχουν παρανοήσει, πιστεύουν ότι αν είσαι δημοτικός σύμβουλος, ανοίγεις πόρτες για πολλά πράγματα. Δεν είναι έτσι. Είναι πραγματικότητα εντελώς διαφορετική. Και αν πηγαίνουν κάποιοι για αυτόν τον λόγο, ειλικρινά, τους λυπάμαι. Ναι, κοίταξε να δεις, με πιάσε κάποιος και μου λέει, βλέπεις αυτά, το βλέμμα αυτό, το βλέμμα, αυτοί πάνε μου. Και λέω τώρα αυτός μου το λέει αυτό γιατί νομίζω ότι εγώ πάω έτσι. Και του λέω, σου πω κάτι Λαράκο, εμένα βγάλουμε από το... Αν νομίζεις, γιατί εγώ μια χαρά είμαι στην δουλίτσα, μια χαρά είμαι σε... Πώς να σου το πω. Εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε αγωνιστεί, τρέχουμε καθημερινά για να μπορέσουμε να ενημερώσουμε τον κόσμο ότι η παράταξη μέλων είναι αυτή που ανήκει για τον Άγιο Δημήτριο. Για ένα καλύτερο αύριο, για να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε με αξιοπρέπεια όσα έχουμε στερηθεί όλα αυτά. Αλλάζουμε σελίδα, μάλλον. Όσα έχουμε στερηθεί όλα αυτά. Και αλλάζουμε και μια σελίδα, να δούμε και τα πράγματα διαφορετικά. Ακριβώς. Και για μένα, καλό είναι ότι τίποτα να μην παγιώνει. Και να γίνεται δεδομένο. Ναι. Ακριβώς. Συνυπογράφω. Όπως τους λειψούς. Που λέει είναι ένας δήμαρχος, δεν έχει αντίπαλο. Λέει, το διάβασα το πρωί στις ειδήσεις. Λέει στους λειψούς, λέει δεν έχει αντίπαλο. Είναι ένας δήμαρχος, δεν υπάρχει άλλος. Δεν υπάρχει αντίπαλος, λέει, δεν βάζει άλλος, κατάλαβες. Η λειψή είναι το. Εντάξει, ένα μικρό. Επειδή έχουμε δημοκρατία, θα γίνουν εκλογές όμως. Ναι, γίνονται εκλογές, αλλά βγαίνει αυτός, δεν έχει άλλο να. Λοιπόν, εντάξει, και αυτό δεν είναι ωραίο. Θα έπρεπε να υπάρχει και κάποιος άλλος, γιατί εγώ νομίζω ότι ο ανταγωνισμός φέρνει... Καλύτερα αποτελέσματα. Μπράβο. Καλύτερα αποτελέσματα. Μπράβο.
Και το είδα αυτό στο Σύλλογο Κρητών, να το πω ότι είχε πάρα πολύ μεγάλη προσέλευση. Την προηγούμενη Κυριακή γίνανε οι εκλογές του Σύλλογου Κρητών Νέα Σμύρνη. Και ακόμα δεν έχουν βέβαια βγει και το ΔΣ, αλλά απλά δεν έχουν καθορίσει ποιος θα είναι πρόεδρος, ποιος θα είναι. Θα γίνει και αυτό. Θα το μάθουμε. Πριν δύο χρόνια η προσέλευση του κόσμου ήταν 65 άτομα. Τώρα, επειδή υπήρχε ανταγωνισμός μεγάλος, βάλανε αρκετοί υποψήφοι και υπήρχε ανταγωνισμός, ήρθανε 240 άτομα και ψηφίσανε. Δηλαδή, τρεις φορές πάνω από την προηγούμενη φορά. Βέβαια. Άρα, είναι ο ανταγωνισμός που φέρνει το αποτέλεσμα. Είναι καλό να υπάρχει. Η ευγενή άμυλα που λέμε. Μπράβο. Πάντα όμως με αξιοπρέπεια. Εννοείται, να μην ξεφεύγουν. Εννοείται. Γιατί πάλι. Να υπάρχει επίπεδο. Μπράβο, γιατί να σου πω κάτι. Αύριο πάλι με αυτούς που τώρα μπορεί να είναι στο απέναντι ψηφοδέλτιο, αύριο να πίνεις καφέ μαζί τους. Εγώ και αυτό γιατί έχω. Να μην πίνεις. Καλό είναι όλοι εμείς βάζουμε. Όχι και αύριο και σήμερα. Στον Άγιο Δημήτριο πόσοι κατεβαίνουν, Δήμα. Το γεγονός ότι είσαι σε αντίπαλο ψηφοδέλτιο δεν σε κάνει εχθρό. Δεν σε κάνει. Σε κάνει καλύτερο για να βλέπεις είτε τα λάθη σου, είτε τα όμορφα πράγματα, να τα κάνεις ακόμη πιο όμορφα. Έτσι. Δεν σε κάνει εχθρό. Γιατί να σε κάνει. Δεν σε κάνει. Πόσοι κατεβαίνουν στον Άγιο Δημήτριο, εμάς εδώ 8. Πέντε. Ναι. Εμείς εδώ 8. Σε πληροφορώ και από τους 8 έχω φίλους. Το λάθος που είναι εδώ πέρα. Το σωστό είναι αυτό. Το σωστό είναι. Όλοι, δηλαδή, όλοι μου είναι. Δεν είναι λάθος που φαίνεται αυτό, σου λέω δεν είναι. Εγώ δεν μπορώ να πω κάτι για καμιά παρά. Δεν γίνεται, γιατί όλους τους αγαπάω. Και εγώ δεν γίνεται. Ο καθένας τα πιστεύω του, αλλά να υπάρχει επίπεδο και όλοι να λέμε μια καλή μέρα. Αυτό είναι το βασικό. Στέλιος Μαμαλάκης, μπροστά στο μέλλον, Σοφία Γιάννης Τερζής, Σοφία, λέω τη γυναίκα γιατί είσαι πρώτη, είσαι η γυναίκα, δεν λένε, Μπαδέρμου, Σοφία Μπαδέρμου, οικονομολόγος. Έχεις πλάκα, μία. Πάντερμου. Γιατί το λέω, Πάντερμου. Έλα να σου πω, είμαι δυσλεκτικό. Πάντερμου. Γιατί και τη φωνάζω και στο σχολείο έτσι. Μια ερώτηση στο σχολείο, πώς τη φωνάζετε, κυρία, σηκώνουμε χέρι ή... Κυρία τη λέμε. Κυρία σε λέμε. Εγώ κυρία τη λέω, ναι, κυρία τη λέμε. Μάλιστα. Αφού εγώ είμαι 5 χρονών. Σωστά. Σωστά. Εγώ πάω και γίνομαι κανονική μαθητή. Σωστά, συμφωνώ αγαπητή. Μ' αρέσει που τους δίνω όμως έμπνευση, αυτό μου αρέσει. Τους δίνω έμπνευση να μπορούν να δουν πιο ωραία τη ζωή, πιο... Μα σε ψυχώνει. Δυστυχώς η εποχή που ζουν. Οι μαθητές της είναι μεγαλύτεροι από εκείνη, αλλά δεν έχει σημασία. Έχει μαθητές που είναι μεγαλύτεροι από εκείνη. Αλλά δεν έχει σημασία αυτό. Είναι σημασία πώς νιώθουν. Έτσι δεν είναι. Ακριβώς. Λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Καλή επιτυχία. Εσείς καλή επιτυχία με τη Νίκη. Πραγματικά και μόνο που είναι Μαμαλάκης και είναι κριτικός. Και... Α, όλοι με ρωτάνε αν έχει σχέση με τον Μαμαλάκη το μάγειρα. Έχει κάποια σχέση. Μας έχει μαγειρέψει. Κάποια σχέση έχω. Δεν μας έχει μαγειρέψει. Κάτι πρέπει να έχει. Δεν μαγειρεύει. Αυτά καλά λες. Μπορεί να έχουν συγγένεια από το... Ναι. Ωραία, Στέλιος Μαμαλάκης, πάμε στο μέλλον, πάμε στο μέλλον, Άγιος Δημήτριος, για να αλλάξουμε τα πράγματα προς το καλύτερο. Mm-hmm. Πολύ ωραία. Παιδιά, σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία, με δύναμη, 3 μέρες μείνανε. Mm-hmm. Να πούμε ότι στον Άγιο Δημήτριο η ώρα, πότε είναι η κεντρική ομιλία. Παρασκευή στις 6 του μηνός, σε 7 ώρα το απόγευμα. Ωραία. Σε ποιο μέρος? Στην εκκλησία του Αγίου Δημητρίου. Απέναντι από το εκλογικό μας κέντρο. Λεωφόρος Αγίου Δημητρίου 98. Λεωφόρος Αγίου Δημητρίου 98, η ώρα 7, η κεντρική ομιλία του μέλλον. Πάμε μπροστά, Στέλιος Μαμαλάκης, στις 7 η ώρα. Mm-hmm. Είναι η κεντρική ομιλία, θα γνωρίσετε και όλους τους υποψήφιους και θα δείτε και θα ακούσετε και το πρόγραμμα του κύριου Μαμαλάκη. Καλή επιτυχία, παιδιά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ και σε εσάς πολύ. Καλή επιτυχία. Ό,τι καλύτερο. Ευχαριστούμε. Κάτσε να βάλουμε και ένα ωραίο τραγούδι πάνω. Είχα βάλει ένα που μιλάει για τις εκλογές.
Όχι, βάλε αυτό που λέει We are the winner. Ναι, άμα το βάλω αυτό θα μου ρίξει την εκπομπή τα πνευματικά δικαιώματα. Α, έτσι. Βάζω ότι από παιδιά που έχουν έρθει εδώ και έχουν παίξει μουσική και μου, το έχουν, και μου έχουν δώσει το δικαίωμα να παίζω. Τώρα θα βάλω ένα του Μελανόχη του, είναι ένα παιδί που το θαυμάζω, έχει έρθει εδώ και έχει φτιάξει μια δικιά του τελείως σκοτεινή πλευρά, να αυτό θα βάλω. Καλό απόγευμα λοιπόν, καθίστε να πω τα... Καλό απόγευμα και σε εσάς και σε εμάς. Καλό απόγευμα και σε εσάς. Την άλλη Τετάρτη μετά τις εκλογές ίσως έχουμε μια πολιτική συζήτηση και έχω μαζί μου κάποιους υποψήφιους που είχαν μπει, που μπορεί να βγήκανε, μπορεί να μην βγήκανε. Θα το δούμε, θα το οργανώσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή δύναμη. Εμείς προσέξτε που θα ρίξετε το βόλι σας και στον Άγιο Δημήτριο και στη Νέα Σμύρνη και στο Παλιό Φάλιρο και παντού να ψηφίσετε με σκέψη ότι αυτός ο υποψήφιος που βάζει δήμαρχος δεν έχει προσωπικό κέρδος και έχει ηθικές αξίες. Αυτό να βάζετε. Και όνειρα. Σωστά. Πολύ έτσι σωστά. Δεν είναι. Πολύ σωστά. Πολύ λοιπόν, σωστά. Σας αγαπάμε. Μαζί μας έχουμε το Μάνο Ελευθερίου. Ο Παύλος Καρποδίνης είναι μαζί μας. Καλησπέρα κύριε Μουρατίδη. Εδώ μας είναι η Μπέση Μάλφα. Δέσποινα Ολυμπίου. Αυτή είμαι εγώ. Μαζί μας είναι η Κρινιό Νικολάου. Μαζί μας έχουμε το Γιάννη Μπέζο. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Δημήτρη.